Και μετά το vlog από το ταξιδάκι μας στο Μαραθώκαμπο της Σάμου, που αν δεν το έχεις δει πήγαινε να το δεις, είναι το προηγούμενο βιντεάκι, έχει πάρα πολύ όμορφες εικόνες. Σας καλωσορίζω από το λιμάνι στο βαθύ της Σάμου. Πήρα το μηχανάκι μου και πήγα να πάρω μια ανάσα. Πήγα και για shopping therapy όσο τα αγόρια ήταν στο σπίτι το απογευματάκι, γιατί μετά το ταξιδάκι μας ο μικρός μας ήταν λίγο αδιάθετος, όχι κάτι σοβαρό, όμως έπρεπε να τον κρατήσω στο σπίτι. Εγώ δουλεύω από το σπίτι, ο άντρας μου δούλευε και εκείνος πρωί, οπότε είχα την έννοια του, είχα φυσικά και το μυαλό μου να είμαι δηλαδή συγκεντρωμένη στη δουλειά και κάπως λίγο κλάταρα έτσι 3 μέρες και χρειαζόμουν μια μικρή ανάσα για μένα, έστω και αν αυτό είναι στο σούπερ μάρκετ. Smooth as a silky pillowcase, slither in my innocent oasis. You bring the pain, I'll deliver patience. I see the lion and try to tame him. I know the werewolf behind the sheep, familiar the scent of deceit behind your pretty teeth. Saying need space to breathe, but what does that really mean? I don't believe when you said to me you really need space to breathe. What you really got up your sleeve, huh? I don't believe when you said to me you really need space to breathe. I know something's up your silky little sleeve, your silky little sleeve. Something's up your silky little sleeve, your silky little sleeve. I seen it come. Και για να πάνε τα φαρμάκια κάτω, σήμερα θα κλείσουμε κάπως έτσι τη βραδιά μας με τον άντρα μου. Δεν τα έχουμε βάλει ακόμα να ψηθούνε, γιατί ο μικρούλης δεν κοιμήθηκε ακόμα. Τώρα θα πιούμε γαλατάκι και μετά θα πάμε για ύπνο. Καλημέρα, 1η Ιουλίου σήμερα. Θα φύγει και αυτό το καλοκαιράκι χωρίς να το καταλάβουμε, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε, έτσι είναι κάθε καλοκαίρι. Εγώ ξεκινάω δουλίτσα σε λιγάκι, το μικρό τον έχω πάλι στο σπίτι, καλού κακού λίγο να πάρει τα πάνω του και θα δούμε αύριο αν θα πάει στο σχολείο. Οπότε ας ελπίσουμε να βγει ήρεμα αυτή η μέρα με το μικρό στο σπίτι και να έχουμε μια όμορφη μέρα, έναν όμορφο Ιούλιο με πολλές βουτιές για να παίρνουμε ανάσες και υγεία πάνω απ' όλα. Και όπως είναι λογικό, τρίτη μέρα στο σπίτι, ενώ η μαμά δουλεύει, δεν βγαίνει διαφορετικά. Θα συμβεί και αυτό, τι να κάνουμε. Όχι όλη μέρα, αλλά θα δει αρκετά. Πολλές αστυνομίες. Έλα, κάνουμε ένα τελευταίο διάλειμμα και είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Εδώ φάγαμε κιόλας. Και σε λίγο σχολάω. Γιουπι! Έρχομαι. Ο πυρετός ανεβαίνει και βλέπει εφιάλτες. Ένα διαβολάκο που χαχανίζει και ένα φαντασματάκι που δεν τον αφήνει σε ησυχία. Μαμά, μπαμπά! Φωνάζει τρομαγμένος. Εκείνοι τρέχουν αμέσως στο δωμάτιό του. Του δίνουν φάρμακο για να πέσει ο πυρετός και μετά μένουν κοντά του. Τα ίδια είναι.
Έλα, κάνε. Είμαστε και πάλι καλά και πάμε στο σχολείο μας. Καλημέρα! Για λίγες ακόμα μέρες, για λίγες ακόμα εμφανίσεις σε αυτό το σχολείο. Γιατί μετά κλείνουν έτσι κι αλλιώς. Και επίσης φεύγουμε. Θα μπούμε στο καράβι και θα αποχαιρετήσουμε τη Σάμο. Θα τα πούμε σε επόμενα βιντεάκια που θα είναι και τα τελευταία έτσι από τη Σάμο. Λίγο μάζεμα, λίγο βόλτα, θα έχει λίγο απ' όλα. Και μετά θα ξεκινήσουμε να μιλάμε από το χωριό μας. Και αφού άφησα το παιδί στο σχολείο, παίρνω μια ανάσα πριν ξεκινήσω τη δουλειά, για να πάει καλά η μέρα και κάπως έτσι σας αφήνω. Τα λέμε σύντομα!